Ένα σύντομο ταξίδι στις Βρυξέλλες. Αυτό είναι το Grand Palace, το πιο iconic μέρος αυτής της πόλης. Σήμερα ξεκινά το συνέδριο τουρισμού. Αυτό το σημαντικό γεγονός για το μέλλον του τουρισμού στην Ευρώπη. Δεν έχω παρευρεθεί ποτέ ξανά σε τόσο μεγάλη αίθουσα και πόσο μάλλον για ένα τόσο σημαντικό σκοπό. Για σένα τι θα ήταν εξέλιξη του τουρισμού, τι θα ήθελες να γίνει τα επόμενα χρόνια στην Ευρώπη, τι θα ήθελες να αλλάξει? Το σύνθημα είναι Destination Europe, να γίνει δηλαδή η Ευρώπη ένας προορισμός, ένα brand name. Δεν υπάρχει υπερτουρισμός στην ουσία, όπως είπε και ο κύριος Τσιτζικώστας, υπάρχει λάθος διαχείριση. Ζήτησα από το AI να μου πει τι πρέπει να γευτώ εδώ στις Βρυξέλλες. Τώρα να είσαι στον δρόμο και να ψάχνεις να βρεις κριτικές που θα φας, ενώ πεινάς και κρυώνεις. Φιστίκι, σοκολάτα. That's it. Το δικό σου Eurotrip πώς μοιάζει? Πού θα ξεκινούσες και πού θα κατέληγες? Πόσο χαρούμενο σε κάνει ένα ταξίδι? Πόσο? Αν είναι χαρούμενοι άνθρωποι που ζουν στην πόλη, θα είναι χαρούμενοι και επισκέπτες. Όλη αυτή η συζήτηση σήμερα έχει ένα και μόνο σκοπό. Τα ταξίδια. Ταξίδια για όλους. Πιο εύκολα, πιο γρήγορα. Για όλους. Βρίσκομαι στο Ελευθέριος Βενιζέλος και ετοιμάζομαι για ένα ακόμα ταξίδι. Ένα σύντομο ταξίδι στις Βρυξέλλες για ένα πάρα πολύ σημαντικό και ιδιαίτερο σκοπό. Θα παρευρεθώ στην Ευρωπαϊκή Μέρα Τουρισμού, όπου εκεί θα μιλήσουμε για τι άλλο, για ταξίδια, αλλά και για κάτι πιο σημαντικό. Πώς μπορούν τα ταξίδια στην Ευρώπη να γίνουν πιο εύκολα για όλους μας. ...070-078 για Βρυξέλλες. 2 μέρες πριν λέω δεν θα πάρω αυτή τη φορά πάρα πολλά μαζί. Παραμονή του ταξιδιού λέω ας το πάρω και αυτό μήπως το χρειαστώ. Και τελικά η τσάντα δεν σηκώνεται. Ευχαριστώ. Ποια ήταν η πρώτη σου φορά που ταξίδεψες με αεροπλάνο? Θυμάσαι το συναίσθημα? Εγώ την θυμάμαι σαν να ήταν τώρα. Το 2012 στο πρώτο μου ταξίδι στη Βουδαπέστη. Από τότε έχω κάνει δεκάδες πτήσεις και έχω βρεθεί σε τόσους προορισμούς. Όμως για κάποιο λόγο εκείνη η πρώτη εμπειρία επιστρέφει κάθε φορά που ξεκινά ένα νέο ταξίδι. Ίσως να είναι οι πρώτες εικόνες από το παράθυρο. Ίσως εκείνο το μικρό άγχος πριν την απογείωση, η σκέψη αν όλα θα πάνε καλά. Είναι ένα συναίσθημα που δεν φεύγει, απλώς γίνεται πιο γνώριμο με τα χρόνια. Η αλήθεια είναι πως το αεροπλάνο είναι κάτι μοναδικό. Είναι από τα πιο ασφαλή μέσα για να ταξιδέψεις και μέσα σε λίγες μόνο ώρες μπορείς να αλλάξεις χώρα, εικόνες, ρυθμούς. Και όταν ο καιρός είναι καθαρός, με τον ήλιο να φωτίζει τα σύννεφα, νιώθεις πως το ταξίδι ξεκινά πριν καν φτάσεις στον προορισμό σου. Εσύ πώς προτιμάς να ταξιδεύεις στην Ευρώπη? Με αεροπλάνο, τρένο, λεωφορείο ή με το δικό σου αυτοκίνητο? Ποιο είναι το αγαπημένο σου μέσο? Μόλις έφτασα Βρυξέλλες. Ο ασφαλέστερος, ο πιο γρήγορος και ο πιο αξιόπιστος τρόπος για να φτάσεις από το αεροδρόμιο στην πρωτεύουσα μιας χώρας είναι με το τρένο, παιδιά. Κακά τα ψέματα, είτε με το μετρό. Γενικά με τις δημόσιες συγκοινωνίες. Γιατί πέρα ότι φτάνεις γρήγορα χωρίς να έχεις πρόβλημα με την κίνηση κτλ., κάνεις και καλό στο περιβάλλον. Να τα λέμε αυτά. Μικρούλα πόλη μαζεμένη με το ιστορικό κέντρο, με τα ωραία σοκάκια, τα ωραία μαγαζιά που μπορείς να κινηθείς, να κάνεις βόλτες σου. Το κρύο είναι τσουχτερό, 1 βαθμό έχει αυτή τη στιγμή, με ηλιοφάνεια, αλλά δεν τη λες και ηλιοφάνεια. Αυτό που βλέπω κυρίως εστιατόρια με βελγική κουζίνα στο κέντρο και πάρα πολλά μαγαζιά για να γευτείς βέλγικη βάφλα και σοκολάτα. Αυτό είναι το Grand Palace, το πιο iconic μέρος αυτής της πόλης. Σημείο συνάντησης και εννοείται αν έρθεις στις Βρυξέλλες, η πρώτη βόλτα και η πρώτη σου εικόνα θα είναι αυτή.
το δικό σου Eurotrip πώς μοιάζει? Τι θα ήθελες από το ταξίδι σου στην Ευρώπη? Με τι θα ταξίδευες? Ποιο μέσο θα χρησιμοποιούσες περισσότερο? Θα ταξίδευες μόνος σου? Με παρέα? Για πες. Θα μπορούσε και το δικό μου Eurotrip να ξεκινάει σήμερα εδώ από τις Βρυξέλλες και να έκανα το γύρο της Ευρώπης, αλλά είμαι για κάτι πιο σημαντικό στην πόλη, για το συνέδριο τουρισμού. Θα γίνουν συζητήσεις για το μέλλον των ταξιδιών στην Ευρώπη, για περισσότερες συνδέσεις μεταξύ κρατών, περισσότερες γραμμές τρένων, έξυπνες πόλεις, να μπορείς να μαθαίνεις την πληροφορία πιο γρήγορα και πρακτικά. Όλα αυτά δηλαδή που μας κάνουν σήμερα εμάς να μπορούμε να ταξιδεύουμε με τέτοια ευκολία. Αυτό είναι το σύνθημα, μια ενωμένη Ευρώπη χωρίς σύνορα, με πολλά ταξίδια. Εσύ από ποια πόλη θα ξεκινούσες, από ποια χώρα, αν έκανες το δικό σου Eurotrip? Πού θα ξεκινούσες και πού θα κατέληγες? Ζήτησα από το AI να μου πει τι πρέπει να γευτώ εδώ στις Βρυξέλλες και μου είπε πρώτα το μοσχαρίσκιο στιφάδο με βέλγικη μπύρα και μετά βάφλα με σοκολάτα. Μου έχουν πει ένα εδώ κοντά, αλλά είναι πολύ τουριστικό. Είναι βέβαια, λέει, πάρα πολύ must, αλλά θα πάω προς τα εκεί. Τρία πράγματα πρέπει να δοκιμάσεις εδώ στις Βρυξέλλες: τηγανιτές πατάτες, αυτό το μοσχάρι του στιφάδο με βελγική μπύρα και βάφλα σοκολάτας. Αυτά τα τρία. Αυτά τα τρία θα δοκιμάσω κι εγώ. Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Στην υγεία σας. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ νόστιμο, παιδιά, το μοσχάρι. Είναι σαν το μοσχάρι το κοκκινιστό που έχουμε στην Ελλάδα. Πολύ ωραίο. Ωραίο το μοσχαράκι το στιφάδο. Τώρα όμως έρχεται το καλύτερο. Βάφλα και σοκολάτα. Λοιπόν, για να δούμε. Τέλεια. Έχουν κάτι ιδιαίτερο στη βάφλα. Δηλαδή έχουν και... είναι crunchy και σαν να έχει κρούστα απ' έξω. Πάρα πολύ ιδιαίτερη. Καλημέρα από τις Βρυξέλλες. Αυτό πίσω μου είναι το κεντρικό κτίριο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, με τις δεκάδες σημαίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης απ' έξω, και έχω έρθει εδώ γιατί σήμερα ξεκινά το συνέδριο τουρισμού. Αυτό το σημαντικό γεγονός για το μέλλον του τουρισμού στην Ευρώπη. Η Ευρωπαϊκή Μέρα Τουρισμού διεξάγεται κάθε 2 χρόνια εδώ στις Βρυξέλλες. Φέτος όμως είναι μια ιδιαίτερη και ξεχωριστή χρονιά, καθώς για πρώτη φορά η Ευρώπη έχει επίτροπο τουρισμού, τον κύριο Απόστολο Τζιτζικώστα. Παράλληλα, ετοιμάζεται το πρώτο οργανωμένο σχέδιο για την επόμενη μέρα του τουρισμού και τα βιώσιμα ταξίδια. Νιώθω πραγματικά περήφανος που βρίσκομαι εδώ και που θα λάβω μέρος και εγώ σε αυτή τη συζήτηση. Δεν έχω παρευρεθεί ποτέ ξανά σε τόσο μεγάλη αίθουσα και πόσο μάλλον για ένα τόσο σημαντικό σκοπό. Για σένα, τι θα ήταν εξέλιξη στον τουρισμό? Τι θα ήθελες να γίνει τα επόμενα χρόνια στην Ευρώπη? Σαν ταξιδευτής, τι θα ήθελες να αλλάξει? Τα πρώτα λεπτά του συνεδρίου ξεκινούν με μια συζήτηση για το παρόν και το μέλλον του τουρισμού στην Ευρώπη. Γίνεται μια κουβέντα για το πώς οι ψηφιακές λύσεις και η τεχνητή νοημοσύνη επηρεάζουν τον τρόπο που ταξιδεύουμε, αλλά και πώς τα μέσα ενημέρωσης και οι δημιουργοί περιεχομένου, οι influencer δηλαδή, διαμορφώνουν τη νέα ταξιδιωτική εμπειρία. Λίγο αργότερα η συζήτηση εστιάζει στη δύναμη των δεδομένων και το πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτά για να κάνουμε έναν πιο βιώσιμο τουρισμό, πιο έξυπνο και πιο κοντά στις πραγματικές ανάγκες των ταξιδιωτών. Γνώριζες ότι πολλοί άνθρωποι σήμερα εμπιστεύονται την τεχνητή νοημοσύνη για προτάσεις σε προορισμούς, φαγητό και δραστηριότητες?
κάποτε μιλούσες με ταξιδιωτικό πράκτορα για να σου κλείσει ένα ταξίδι. Τώρα μιλάς με το AI. Επισκέπτες δηλαδή εμπιστεύονται το AI για να τους προτείνει ένα προορισμό παρά ένα φίλο. Οπότε καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι αυτό. Βέβαια εκεί είναι επικίνδυνο το κομμάτι ότι ποιους προορισμούς θα προτείνει και ότι αυτό, τα δεδομένα τα οποία θα επεξεργάζεται, χρειάζεται να θεσπιστούν κάποιοι κανονισμοί ώστε να μπορεί να ελέγχεται αυτό το οποίο θα μπορεί να προτείνει ο μελλοντικός ταξιδιωτικός πράκτορας. Το μεγάλο στοίχημα είναι να υπάρχει ένας σωστός έλεγχος στο AI και στα δεδομένα που συλλέγει, ώστε να προστατεύεται η εμπειρία του ταξιδιώτη και να μην οδηγείται σε λάθος επιλογές. Μιλάμε για αλλαγές που ήδη διαμορφώνουν το μέλλον των ταξιδιών, όπου ο ταξιδιωτικός πράκτορας που μέχρι τώρα γνωρίζαμε δεν θα είναι απαραίτητα άνθρωπος, αλλά ένα ρομπότ τεχνητής νοημοσύνης. Στο δεύτερο μέρος της συζήτησης μίλησε ο Επίτροπος Απόστολος Τζιτζικώστας, παρουσιάζοντας τη στρατηγική της Ευρώπης για το μέλλον του βιώσιμου τουρισμού και την ανάγκη για πιο οργανωμένες και ισορροπημένες ταξιδιωτικές εμπειρίες. Ένα από τα σημεία που ξεχώρισαν ήταν η αναφορά στο λεγόμενο υπερτουρισμό, μια λέξη που, όπως τόνισε, δεν τον εκφράζει, επιμένοντας πως το ζήτημα δεν είναι ο αριθμός των ταξιδιωτών, αλλά η σωστή διαχείριση των ροών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτέλεσε το Ντουμπρόβνικ, όπου με έλεγχο πρόσβασης και καλύτερη κατανομή των επισκεπτών μέσα στη μέρα κατάφεραν να μειώσουν τον συνοστισμό χωρίς να χαθεί η εμπειρία του προορισμού. Ένα ακόμα παράδειγμα που δίνει προς αυτή την κατεύθυνση είναι η ελεγχόμενη είσοδος σε δημοφιλή σημεία όπως η Φοντάνα ντι Τρέμι στη Ρώμη, με συγκεκριμένες ώρες ελεύθερης πρόσβασης ώστε να υπάρχει καλύτερη διαχείριση των ροών. Τέτοιες πρακτικές φαίνεται πως θα εφαρμοστούν σε όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις με στόχο πιο βιώσιμους προορισμούς για κατοίκους και ταξιδιώτες. Έγινε πάρα πολύ θέμα σχετικά με τον υπερτουρισμό που υπάρχουν σε δημοφιλείς προορισμούς και δόθηκε ένα ωραίο παράδειγμα του Ντουμπρόβνικ, το οποίο δεν έδιωξε τους επισκέπτες αλλά τους διαχειρίστηκε. Δηλαδή ήλεγξε τον τρόπο με τον οποίο έρχονται οι επισκέπτες και από πού έρχονται. Με αποτέλεσμα να μπορέσουν όλοι αυτοί οι επισκέπτες και ακόμα περισσότεροι να έρχονται, χωρίς όμως να δημιουργούν πρόβλημα στους ανθρώπους που ζουν της πόλης. Γιατί αν είναι χαρούμενοι οι άνθρωποι που ζουν στην πόλη, θα είναι χαρούμενοι και οι επισκέπτες. Έτσι πάνε αυτά. Δεν υπάρχει υπερτουρισμός στην ουσία, όπως είπε και ο κύριος Τζιτζικώστας, υπάρχει λάθος διαχείριση. Πηγαίνεις σε μέρη τουριστικά ή τα αποφεύγεις όπως εγώ. Εγώ για παράδειγμα, όταν ξέρω ότι σε έναν προορισμό το Σαββατοκύριακο για παράδειγμα θα γίνεται χαμός ή κάποια συγκεκριμένη ώρα θα γίνεται χαμός, θα προτιμήσω να πάω κάποια άλλη στιγμή. Κάνεις και εσύ το ίδιο? Ήρθα στο photo booth για μια φωτογραφιούλα. Ποιο να βάλω? Θα βάλω αυτό. Τάκ. Αυτή είναι η φωτογραφία. Το σύνθημα είναι Destination Europe, να γίνει δηλαδή η Ευρώπη ένας προορισμός, ένα brand name και σε αυτό θα πρέπει όλα τα μέλη κράτη να ενωθούν και να δημιουργήσουν μια συγκεκριμένη στρατηγική. Άλλωστε η Ευρώπη παραμένει ο νούμερο ένα προορισμός για τους ανθρώπους εκτός της Υπήρου, αλλά σκέψου ότι μόνο το 20% των ανθρώπων που ταξιδεύουν στην Ευρώπη είναι εκτός από αυτή. Οι υπόλοιποι είναι από την Ευρώπη. Άρα υπάρχουν περιθώρια να αυξηθεί αυτό το ποσοστό.
Όλη αυτή η συζήτηση σήμερα έχει ένα και μόνο σκοπό. Τα ταξίδια. Ταξίδια για όλους. Πιο εύκολα, πιο γρήγορα. Αυτή είναι η θριαμβευτική αψίδα των Βρυξελών. Η πύλη που σε καλωσορίζει στην πόλη. Το πάρκο μπροστά από την αψίδα δημιουργήθηκε για να τιμήσει τα 50 χρόνια ανεξαρτησίας του Βελγίου. Ποιος προορισμός στην Ευρώπη σε εξέπληξε ευχάριστα και δεν το περίμενες? Για παράδειγμα, εμένα αυτό συνέβη στην Πρατισλάβα όταν πήγα πρώτη φορά. Είχαμε πάει ταξίδι με την Ελευθερία για να πάμε Βιέννη, μείναμε Πρατισλάβα γιατί ήταν πιο φτηνά και τελικά μπορώ να σου πω ότι η Πρατισλάβα μου άρεσε περισσότερο από τη Βιέννη. Η ζωή, ο κόσμος, όλο το vibe που πήρα μου άρεσε περισσότερο. Ίσως έπαιξε ρόλο και αυτό του συνοστισμού. Γιατί στη Βιέννη γινόταν χαμός, ήταν κοντά στα Χριστούγεννα και είχαν πάει όλοι που ήταν full στολισμένα και full ρομαντικά, εντάξει σίγουρα, αλλά τελικά προτίμησα την Πρατισλάβα γιατί ήταν πιο ήσυχα, μπορούσα να φάω στα εστιατόρια, μπορούσα να κινηθώ, δεν είχα ωρές κτλ. Εσύ τι θα προτιμούσες? Θα προτιμούσες να πας τις μέρες σε ένα hot προορισμό ή σε ένα κρυφό διαμαντάκι κοντά του? Πόσο χαρούμενο σε κάνει ένα ταξίδι? Πόσο? Χαμογελάς και εσύ έτσι όταν βρίσκεσαι σε ταξίδι? Έλα, πες μου, πες την αλήθεια. Μην το κρύβεις. Εγώ δεν άντεξα τελικά το κρύο και επειδή χρειαζόμουν επειγόντως τουαλέτα και στα καφέ που έβρισκα δεν έβρισκα να κάτσω, είχαν πάρα πολύ λίγα τραπέζια. Τελικά ήρθα για φαγητό, πάλι κοντά στο κέντρο, αλλά είδα Τζάκι να καίει και λέω να πω να ζεσταθώ. Τι θα φάμε? Εσύ για πες, εμπιστεύεσαι κριτικές για να πας να φας? Μπαίνεις στο Google Maps, TripAdvisor για να δεις τις κριτικές και να αποφασίσεις που θα πας για φαγητό? Το κάνεις και εσύ στα ταξίδια σου? Εντάξει, τη γατούλα. Δεν είναι πανταχάτη. Πολλές φορές μπλέκουμε διαβάζοντας, κάνοντας κριτικές, βλέποντας αξιολογήσεις, ψάχνοντας bloggers, ψάχνοντας στο TikTok, παντού ψάχνοντας. Πολλές φορές δεν χρειάζεται να ψάξεις πουθενά. Κάνε τη βόλτα σου και αυτό που θα σ' αρέσει πήγαινε να το δοκιμάσεις. Μπορεί τελικά να είναι πάρα πολύ καλό. Μπορεί και όχι. Πολλές φορές όλη αυτή η πληροφορία που έχουμε μας δημιουργεί άγχος παρά ευχαρίστηση. Τώρα να είσαι στον δρόμο και να ψάχνεις να βρεις κριτικές που θα φας, ενώ πεινάς και κρυώνεις. Μπαίνεις στο πρώτο που βλέπεις και ο Θεός βοηθός. Αυτό. Και πώς καλύτερα θα έκλεινε αυτό το βίντεο τρώγοντας βάφλα στην πλατεία.
Γιατί τα ταξίδια είναι στιγμές. Στιγμές σαν κι αυτή. Φιστίκι, σοκολάτα. That's it. Γράψε μου στα σχόλια, τι θα ήθελες να αλλάξει τα επόμενα χρόνια στην Ευρώπη. Τι είναι αυτό που θα ήθελες να αλλάξει. Η βάφλα έχει γίνει πέτρα. Με τη βάφλα στο χέρι, εδώ στις Βρυξέλλες, από την καρδιά της Ευρώπης, θα σε αποχαιρετήσω. Να περνάς τέλεια και να σκέφτεσαι πάντα θετικά. Μην το ξεχνάς αυτό. Τα λέμε.